συνεχίζω. Πρώτον, ο κύριος Παπανδρέου κυβέρνησε την Ελλάδα 8 χρόνια, υποσχέθηκε 100 πράγματα, έκανε τα 50. Να μην πω τα 70, να μην πω τα 70, έκανε τα 50. Ο κύριος Μητσοτάκης όμως τι κάνει 2 χρόνια τώρα? Ένα τίποτα. Ένα τίποτα. Εντάξει, πίστοση χρόνου, εντάξει, αλλά πόση πια πίστοση χρόνου? Όταν βλέπουμε ακρίβεια, εξωτερική πολιτική, τι να πω, τελείως οικονομική πολιτική, τι να πω, και άλλα πολλά που, κοινωνική πολιτική, γι' αυτά τι να πούμε? Από εκεί και πέρα λέτε επικίνδυνο εσείς τον κύριο Παπανδρέου, ενώ δεν ξέρετε ποιος είναι πραγματικά ο επικίνδυνος. Αυτό μόνο ήθελα να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Ήταν τιμή μου να μιλήσω μαζί σας και αυτό σας το λέω ειλικρινά. Γιατί, όπως λέτε και εσείς, είμαι ένας βρωμερός και αλήτης. Καλή νύχτα σας. Τι, όπως λέω εγώ, τι είπε? Ο κύριος. Εγώ δεν είπα κανένα βρωμερό ούτε αλήτη, κυρία μου. Είπα βρωμερές μεθοδεύσεις από τον κύριο Ανδρέα Παπανδρέου σε βάρος μου. Δεν τον είπα βρωμερό. Εγώ τιμώ τον θεσμό. Κάνετε μεγάλος λάθος. Δεν είστε καλός ακροατής και δεν γνωρίζετε καλά ελληνικά. Επικίνδυνος είναι. Και στην πολιτική έχουμε δικαίωμα, οι πολιτικοί αρχηγοί, να κρίνουμε. Να υβρίζουμε δεν έχουμε δικαίωμα. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα ότι πήρατε εμένα να με διδάξετε ποιος είναι ο επικίνδυνος, είπατε ότι ο Παπανδρέου υπεσχέθη 100 και έκανε τα 50. Για να τα θυμηθούμε τι υπεσχέθη. Πρώτον, έξω από το ΝΑΤΟ, έξω από την ΕΟΚ, θα μπαίνουν όλοι στα πανεπιστήμια χωρίς εξετάσεις, θα πατάξει τη φοροδιαφυγή. Αυτά θυμάμαι εγώ από το 81. Θα φέρει την απλή αναλογική, θα κάνει το πόθεν έσχες, θα δώσει ένα τσουβάλι λίρες στον καθένα. Λοιπόν, αγαπητέ μου φίλε, έχετε χάσει την αίσθηση της σοβαρότητας. Εγώ δεν σας είπα ούτε βρωμουρού ούτε αλήτη. Σας σέβομαι, αλλά σας λυπάμαι, γιατί είστε ένας παρασυρμένος και εξαπατημένος πολίτης. Λοιπόν, προχωρούμε παρακαλώ.